γραφή ή τσάμπα παίζουν. Τσάμπα. Τσάμπα κάψαμε ταινία. Τη σβήνω, τη γράφω από την αρχή ταινία. Ένα υγιές τροφαντό χρονιάρικο βρέφος αποτελεί την πλέον γευστική, θρεπτική και υγιεινή τροφή. Είτε βραστό, είτε στο φούρνο, είτε ψητό στα κάρβουνα, είτε μαγειρευτό στην κατσαρόλα. Και δεν αμφιβάλλω ότι μπορεί επίσης να σερβιριστεί ραγού ή φρικασέ. Το δοκιμάζουμε. Ξέρω γιατί το γράψαμε τώρα. Τι είναι? Γράφε! Έλα ο καραπτούς! Εκεί καλά είμαστε. Για μια κουταλιά ηρωίνη, Τα πετάνια με σκοτώνουνε! Σκάσε! Ένα υγιές τροφαντό χρονιάρικο βρέφος αποτελεί την πλέον γευστική, θρεπτική και υγιεινή τροφή. Είτε βραστό, είτε στο φούρνο, είτε ψητό στα κάρβουνα, είτε μαγειρευτό στην κατσαρόλα. Και δεν αμφιβάλλω ότι μπορεί επίσης να σερβιριστεί ραγού ή φρικασέ. Γλυκιά τραμπάλα. Μια κατηφόρα η ανάσα μου βγαίνει με δυσκολία. Χρόνια τσιγάρα, χρόνια φυγή. Μια γλυκιά νύχτα άνοιξε στην πρίμη του καραβιού. Έφευγα πάλι, τα φώτα τρεμοσβήνουν στο νησί καθώς ξεμάκραινε. Βύη παράλληλη, βύη στην πλάνη, βύη παράλληλη χωρίς μια γραμμή κοινή. Γιατί καπετάνιο πνίγομαι, καπετάνιο με σκοτώνουν, καπετάνιο πνίγομαι, καπετάνιο με σκοτώνουν. Γλυκιά τραμπάλα. Μια κατηφόρα η ανάσα μου βγαίνει με δυσκολία. Χρόνια τσιγάρα, χρόνια φυγή. Μια γλυκιά νύχτα άνοιξε στην πρίμη του καραβιού. Έφευγα πάλι, τα φώτα τρεμοσβήνουν στο νησί καθώς ξεμάκραινε.
Βι παράλληλη, βι στην πλάνη, βι παράλληλη χωρίς μια γραμμή κοινή. Γιατί καπετάνιο πνίγομαι, καπετάνιο με σκοτώνει.